Για αυτούς που έχουν κατασκευάσει την ιστοσελίδα μέσα στο Shopify και θέλουν να αγοράσουν ένα domain, τα βήματα είναι πολύ απλά. Αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να πας στα settings και μετά να πατήσεις domain. Θα σου δείξω δύο τρόπους για να αγοράσεις ένα domain.com, μέσα από το Shopify και μέσα από πλατφόρμα GoDaddy.com, το οποίο είναι και πολύ πιο φθηνό. Ωραία, για αυτούς που θέλουν να αγοράσουν μέσα από το Shopify, δεν το προτείνω τόσο γιατί είναι και πιο ακριβό. Κοστίζει 15 ευρώ το χρόνο, ενώ η άλλη επιλογή κοστίζει μόλις 2 ευρώ όλο το χρόνο. Οπότε, buy new domain μέσα από το Shopify. Θα γράψουμε τώρα ένα τυχαίο domain. Οπότε το domain που διαλέξαμε κοστίζει 15 δολάρια ολόκληρο το χρόνο και τώρα θα πάμε στην άλλη πλατφόρμα, θα το κάνουμε copy-paste. Η πλατφόρμα ονομάζεται GoDaddy.com, όπως το βλέπετε πάνω στο βίντεο. Αναζήτηση domain. Και βρήκαμε ακριβώς το ίδιο domain με μόλις 2 ευρώ ολόκληρο το χρόνο. Τώρα, αν αγοράσεις αυτό το domain, κάνεις κανονικά προσθήκη στο καλάθι, ολοκλήρωση παραγγελίας, κάνεις και μία εγγραφή και λέμε πώς το αγόρασες. Οπότε, εφόσον το έχεις αγοράσει, θα κάνεις copy-paste, θα πας πίσω στο Shopify και αντί να πατήσεις buy new domain, θα γράψεις connect existing domain. Εφόσον πατήσεις αυτό, θα κάνεις copy-paste το domain που αγόρασες από αυτήν εδώ την πλατφόρμα, το GoDaddy, θα πατήσεις next και μετά θα σου σταλθεί μια ειδοποίηση πως αυτό το domain υπάρχει κάπου αλλού. Ποιος είναι, ας πούμε, ο owner. Θα βάλεις τα στοιχεία σου, θα γίνει η ταυτοποίηση και έπειτα θα μπορέσεις να το προσθέσεις μέσω Shopify. Αυτά είναι τα βήματα και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.